Τις προάλλες μπήκα σε ένα παιχνίδι που ήξερε τα πάντα για εμένα. Αυτό το παιχνίδι μου το έμαθε ένας φίλος μου. Είχα μπει μέσα στο παιχνίδι μόνος μου κατά τις 1:30 ώρα το βράδυ. Άρχισα να προχωράω και το παιχνίδι είχε σχέση τη γέφυρα του Λονδίνου. Το παιχνίδι ήταν σχετικά λίγο παράξενο, αλλά το αγνόησα γιατί είχα συνηθίσει από τέτοια παιχνίδια στο Roblox. Μέχρι που έγινε κάτι παράξενο. Τίποτα. Συγγνώμη, απλά θέλω λίγο να κάνω πιο αστείο το κλίμα, γιατί τα πράγματα θα είναι πολύ τρομακτικά αυτά που θα συμβούν. Όπως βλέπετε, προχωρούσα ακόμα πιο πολύ και ακόμα πιο πολύ, γιατί ήθελα απλά να εξερευνήσω. Μέχρι που είπα να μπω σε αυτή τη χαραμάδα εδώ πέρα και μου βγάλε αυτό το μήνυμα. Είχα φοβηθεί για τα καλά, αλλά μετά έφυγα και είπα να είμαι για λίγο ακόμα στο παιχνίδι και να το εξερευνήσω λίγο ακόμα, επειδή δεν ξέρω, είμαι πειραγμένος κι εγώ. Απλά ήθελα να το εξερευνήσω. Αλλά αυτό το μήνυμα με τρόμαξε αρκετά. Μετά βρήκα αυτά τα δωματιάκια. Είπα να μπω από αριστερά, γιατί με το δεξί κάνω το σταυρό μου και θέλω να εξερευνήσω την σατανική πλευρά, κάπως έτσι το σκέφτηκα. Μπήκα σε αυτή την πόρτα και πάλι μου βγάλε τέτοιο μήνυμα. Αυτή τη φορά είχα όντως φοβηθεί και πήγα πάνω και αντίκρισα αυτό.